Εδώ είμαστε, είναι ο παράλληλος δρόμος της οδός Ερμού από τη... Εδώ είναι ο πεντάδρομος, ναι, τι είναι εδώ, πεντάδρομος. Αριστερά πάμε στην Αγία Παρασκευή. Ναι, οκ. Οπότε δεξιά θα πάμε προς τη... Εδώ ήταν το ποδηλατάτικο του Μπάτσου. Προχωρούμε προς το Παναγία της Χριστολογιάτισσας και ο κρατός, η οποία έχω χαλάσει νομίζω, του Κυριακίδη και του δεξιά του Κυριακίδη, δεξιά της Λιτός, του Θήμου, του Χριστοφίδη, δεξιά Χριστολογιάτισσα έχει χαλαστεί και βγαίνουμε απέναντι από τη δίπλα δεξιά είναι η Συνεργατική Μόρφου, δεξιά και απέναντι το Ευκλήδη και η οδός Σόλων πάλι. Συνεχόμαστε στην εδώ. Οδός Σόλων και πάμε προς το σπίτι μας. Κατεβούμε να το δούμε. Εδώ, this one. Yeah. Εδώ μας... Ναι, έκαμε γκαράζ. Αλλά πάνω. Η λήψη upstairs. Ναι. Ναι. No, είναι του... Ναι. It's two-story. Είναι two houses. Oh, two houses. Yes. Living on the top and someone Someone else downstairs. Oh, I see. Yeah. Θα βγούμε τώρα πάνω με το Μεχμέτ, πίσω είναι η αυλή. Μπορώ να πάω άλλο. Τούτα δεν είχαμε τα δάμε, τούτα είναι άλλο. Τούτα είναι άλλο, είναι του διπλανού δάμε. Είναι του Ευστάθιου δάμε. Του Ευστάθιου, έχει χαλαστεί ο τείχος. Και πίσω έχει ζυγιά δάμε, πορτοκαλιά, του αντρική στο βάθος. Το σπίτι. Και τα καράσια εδώ των... Και πίσω στο βάθος της Παναγιώτας και το σπίτι μας εδώ από την πίσω μεριά. Τώρα θα βγούμε πάνω από το Μεχμέτ να μας τα δείξει. Αυτά είναι. Φέτος δεν τα βοηθήσα. Ναι, ναι. Δεν τα βοηθήσουν. Για να αντέξουμε ένα φέτος δεν έκαμε τίποτε. Οκ, παίρνουμε μέσα τώρα στο σπίτι. Το οποίο είναι όπως το κάτω. Κουζίνα. Ο Μεχμέτ είναι πολλά συσταρισμένος. Είσαι πολλά συσταρισμένος, Μεχμέτ. Very nice. Και το πλημμαρκό σου πολλά. Στο πλυντήριο σου πολλά. Το πλημμαρκό. Εδώ. Και τα δυο της νίτσαζαμε. Ναι, αλλά τούτο δεν κοιτάνε, αφού λάγει γραφεία. Ναι, αλλά τα σπίτι. Πάμε το σπίτι, ναι. Και της Παναγιώτας πολλά δεξιά. Very nice. Έχουν και σκύλους πολλά, τα με της Παναγιώτας, εδώ της Παναγιώτας. Και το θέλει βάψιμο. Σκύλος εκεί. Σπηλιά. Εγώ. Πάλι εγώ. Εδώ, πολλά η κυρία σου, η κυρία του Μεχμέτ, πώς την λαλούσαν το όνομα της? Ξέρει, ο Μεχμέτ που ήταν αστυνόμος πίσω ή? Αρχιαστυνόμος. Τότε ήμουν της Λευκωσίας, αστυνόμος της Λευκωσίας. Ναι. Δεν πειράζει. Είναι υγρασίες. Πιασμένο στο φόρο εισοδήματος. Δίπλα το σπίτι. Ναι, είναι και ούτε μια καλύτερη. Σε ένα διάδρομος. Πάμε προς το πισινό το υπνοδωμάτιο. Ναι, ναι, ναι. Πισινό με τα αρμάρκα.
Και πάμε προς το 3. Εδώ είναι το μεσαίο το υπνοδωμάτιο. Το μπάνιο εκεί. Υποχωρητήριο. Και το τρίτο το υπνοδωμάτιο του κ. Μεχμέτ. Ένα ρηγόντο σπίτι, Μεχμέτ, Είναι καλό. έχει αέρα. Τα αγγονάκια μου. Η σάλα, εκείνη τα εγγονάκια του Μεχμέτ. 5. Ah, Παναγία. 5. Oranda hani ikişer tane, kızım bir tane. Allah bağışlasın. Sağ olasın güzelim. Kahiste. Να πάμε γιατί είναι από τη βεράντα πάνω στο σπίτι μας, βλέπουμε του Αντρική στο βάθος και του Ευστάθιου στο κεραμίδια. Είμαστε έξω από το σπίτι μας, δεξιά είναι του Ευστάθιου, που έχουν κάνει πόρτα. Καλός άνθρωπος. Ναι, Hadi γεια σου, bye bye. Και πίσω προς το παζάρι πάλι, της Τίτσας. Πάμε είναι ηλεκτρική, πάμε γύρω από την Μητρόπολη Μόρφου, κέντρο της Μόρφου, διοικητήριο και αστυνομικό σταθμό στα αριστερά. Και το μαρκέτα τους.